Little Big Adventure. Θα χρησιμοποιήσω το mini bestiary του παιχνιδιού και θα πω ότι ο δράκος έχει τα ίδια στατιστικά με ένα giant snake, απλά ύπταται, πετάει και για weapon δεν έχει μόνο το bite, αλλά μπορεί να μου ρίχνει και από μακριά με φωτιές, με φλόγες. Οπότε έχει health 8 και έχει attack 3. Το σύστημα μάχης στο παιχνίδι έχει να κάνει κάθε φορά που ρίχνω επίθεση, όσες επιτυχίες φέρνω τόσα hit κάνω στον αντίπαλο και από το attack του αντιπάλου, που είναι 3 για αυτό το δράκο, αφαιρώ τις επιτυχίες μου και ό,τι μένει το παίρνω εγώ σε damage. Καθώς λοιπόν ο δράκος ύπταται, τραβάω το τόξο μου και του ρίχνω ένα βέλος. Είναι κανονικό τεστ, archery έχω 2, 5-6 τα check dice, 6 τα skill dice. Του κάνω ένα hit, που σημαίνει ότι το health του πάει στο 7. Έχει attack 3, που σημαίνει ότι παίρνω 2 damage εγώ. 3 το attack του, μείον το 1 hit που του έκανα, παίρνω 2 hit. Όταν φτάσω 5 hit παίρνω ένα injury. Στα 3 injuries πεθαίνω. Τραβάω το τόξο, του ρίχνω, το βέλος ύπταται, διασχίζει τη σκοτεινή σπηλιά και το βρίσκει κάπου στο αριστερό φτερό, ουρλιάζει και βρυχάται, ανοίγει το στόμα και μια μπάλα φωτιάς χτυπάει κάπου κοντά μου, μου καίει λίγο το πόδι, η κάπα μου παίρνει φωτιά και καψαλίζεται χαμηλά, κάνω ένα roll και ξανατραβάω ένα βέλος και ρίχνω για ακόμη μια φορά στον δράκο που ύπταται γύρω μου τώρα. Καμία επιτυχία, πράγμα που σημαίνει ότι παίρνω 3 hits. Αυτά είναι αρκετά, 1, 2, 3, είναι αρκετά για να μου κάνουν το πρώτο injury. Little Big Adventure, ένα βήμα τη φορά.